Οκ. Νομίζω ότι μπορούμε να συνεχίσουμε το πρόγραμμα. Όπως ξέρετε, και από το πρόγραμμα που έχετε μπροστά σας είναι η πρώτη τελευταία συνεδρίαση της διμερίδας αυτής. Ξέρω ότι είμαστε όλοι κουρασμένοι, έχουμε και καθυστερήσει το πρόγραμμα, γι' αυτό δεν θα μακρηγορήσω εγώ, παρότι το συνηθίζω. Θα δώσω το λόγο αμέσως στον επόμενο μιλητή. Η συνεδρίαση είναι αφιερωμένη στο μεταβολισμό των οστών και ο κύριος Γιώβος, ο οποίος είναι ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης και είναι, νομίζω, κατάλληλος άνθρωπος, γιατί παρακολουθεί χρόνια τα οστά, να μας πει τι έχει σημειώσει από το προηγούμενο χρόνιο που να αξίζει τον κόπο να δούμε και να μάθουμε. Λοιπόν, Γιάννη, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ και την Οργανωτική Επιτροπή που μου έδωσε την ευκαιρία να απευθυνθώ σε εσάς για να σας πω τι βρήκα ψάχνοντας τη βιογραφία για το 2019 και θα ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα, ό,τι αφορά αναφορικά με τη βασική έρευνα και την παθολογική φυσιολογία, μερικές εξαιρετικές δουλειές, τις οποίες θα είναι καλό να μπορέσετε να τις διαβάσετε. Η πρώτη αυτή αφορά μια μελέτη, η οποία δημοσιεύτηκε στο Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism και η οποία προσπάθησε να δει αν υπάρχει αιτιολογική συσχέτιση των επιπέδων της ιστραδιόλης με τον κίνδυνο κατάγματος στους άντρες. Ήταν μια παλιά αντίληψη αυτή, δεν είχε όμως αρκετές μελέτες που να την επιβεβαιώνουν. Το πλαίσιο λοιπόν και ο στόχος αυτής της μελέτης ήταν, οι μελέτες παρατήρησης είχαν δείξει ότι η ιστραδιόλη στον ορό συνδέεται πιο ισχυρά με την οστική πυκνότητα και από την τεστοστερόνη, ενώ τόσο η ιστραδιόλη όσο και η τεστοστερόνη σχετίζονται με τον κίνδυνο κατάγματος. Η μελέτη λοιπόν αυτή προσπάθησε να αξιολογήσει αυτή τη σχέση της ιστραδιόλης και της τεστοστερόνης στο ορού με τον κίνδυνο κατάγματος στους άντρες. Ακολουθήθηκε μια μενδέλια τυχεοποίηση, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως το πρωί, με τη χρήση ατομικού επίπεδου δεδομένων από τους γονότυπους. Η BMD εκτιμήθηκε με ποσοτικό υπερηχογράφημα της πτέρνης τα κατάγματα με αριθμό 17.650 και σχετικές συνυπάρχουσες μεταβλητές σε 175.583 μη σχετιζόμενους άντρες ευρωπαϊκής προέλευσης από την Βρετανική Biobank. Τα γενετικά εργαλεία για την ε2 και την τεστοστερόνη υπάρχηκαν από πρόσφατες μετααναλύσεις ευρείας κλίμακας σε γονιδιωματικές μελέτες σύνδεσης αυτών των ορμονών με τους άνδρες και τα αποτελέσματα έδειξαν ότι η αιτιολογική επίδραση της ραδιόλης του ορού στην οστική πυκνότητα και τον κίνδυνο κατάγματος, ότι μία σταθερή απόκλιση ή 9,6 πάικογκραμ περίπου ανά ml γενετικά προσδιορισμένη μείωση των επιπέδων της ραδιόλης στον ορό συσχετίστηκε με μια μείωση κατά 0,38 σταθερές αποκλίσεις στην EBMD και αυξημένο κίνδυνο οποιοδήποτε κατάγματος. Αυτές οι συσχετίσεις το ίδιο έδειξε και για τα μείζωνα μη σπονδυλικά κατάγματα και του καρπού κτλ. Αυτές οι συσχετίσεις των επιπέδων της ραδιόλης του ορού τώρα με τον κίνδυνο κατάγματος ήταν πολύ ισχυρές. Ήταν ισχυρές στις αναλύσεις ευαισθησίας και έμειναν αμετάβλητες και στις διατροματικές αναλύσεις για όλες αυτές τις παραμέτρους, όπως ο δείκτη μάζας σώματος, ηλικία, EBMD, κάπνισμα κτλ. Συμπερασματικά λοιπόν στη μελέτη αυτή, τα ευρήματα της μελέτης αυτής έδειξαν ότι υπάρχει μια ισχυρή αιτιολογική σχέση στα επίπεδα της ιστραδιόλης του ορού, αλλά όχι της τεστοστερόνης, με τον κίνδυνο κατάγματος σε άντρες. Αυτή η μελέτη, όπως θα δείτε αργότερα από μια άλλη μελέτη που θα σας δείξω, φαίνεται ότι ανοίγει ένα καινούργιο κεφάλαιο στις σχέσεις των αναπαραγωγικών ορμονών με το σκελετό. Η δεύτερη μελέτη παθολογοφυσιολογική εξήτασε τους ρυθμιστικούς μηχανισμούς της σκληροστίνης, της έκφρασης σκληροστίνης κατά τη διάρκεια της οστικής ανακατασκευής. Η σκληροστίνη, όπως ξέρετε, έχουμε ήδη και φάρμακο με αντισώματα αντίον της σκληροστίνης. Ο μηχανισμός της είναι η ενεργοποίηση του συστήματος δράσης του μέσω του συστήματος Wnt, β-κατενίνης, αλλά ο ακριβής μηχανισμός με τον οποίο διεγείρεται η παραγωγή της από τα οστοκύτταρα δεν ήταν ακόμη επαρκώς διαχωρισμένος. Επομένως, ξέρουμε ότι τα οστεοκύτταρα ενσωματώνονται σε θεμέλια ουσία των οστών, συνδέονται μεταξύ τους για να ανταποκρίνονται στη μηχανική φόρτιση.
Το οστούν ανταποκρίνεται στη μηχανική φόρτιση, μειώντας την έκφραση της σκληροσθήνης, ο οποίος είναι αναστολέας του μονοπατιού Wind β-κατενίνης στα οστεοκύτταρα. Και η δράση αυτή αυξάνει την οστική μάζα, την οποία εκμεταλλευόμαστε λοιπόν με τα αντισώματα. Τώρα, πώς γίνεται αυτό και ποιος είναι ο ρόλος των γνωστών παραγόντων που δρούν στο οστούν, ήταν αυτό που διερευνήθηκε τα τελευταία χρόνια. Έχει προσελκύσει λοιπόν αυξημένη προσοχή η σκληροσθήνη και για το ρυθμιστικό της μηχανισμό. Στην ανασκόπηση αυτή, η οποία εξετάζει όλους τους μηχανισμούς που σχετίζονται με την μηχανισμό απορρόφησης από τη σηματοδοσία Wind, φάνηκε ότι η σκληροσθήνη επηρεάζεται τόσο από την παραθορμόνη, όσο και από τους οστεοκλάστες. Αυτό είναι μια πολύ καινούργια γνώση. Δεν ξέραμε πώς ακριβώς μπορεί να γίνεται η δράση αυτή. Και αυτή η ανασκόπηση ρίχνει μια καλύτερη, κοντινότερη ματιά στους μηχανισμούς αυτούς. Έτσι λοιπόν εδώ φαίνεται ότι η παραθορμόνη, όταν δράσει τον υποδοχέα της, αναστέλει κάποια καινούρια κατηγορία κινασών, οι οποίες λέγονται salt-induced kinases, κινάσεις επαγόμενες από άλας, οι οποίες επηρεάζουν την αποκαρβοξυλάση της ιστόνης, η οποία ενεργοποιεί το μηχανισμό παραγωγής σκληροσθήνης, κρατάει την αποκαρβοξυλάση της ιστόνης εκτός πυρήνα, με αποτέλεσμα όταν αδρανοποιεί αυτή με την είσοδό της στον πυρήνα μια άλλη πρωτεΐνη, την MEF2, αυτή σταματάει την παραγωγή σκληροσθήνης από τα οστεοκύτταρα. Συνεπώς, ξέρουμε λίγο περισσότερα πράγματα τώρα για τον τρόπο με τον οποίο η παραθορμόνη αναστέλει την έκρηση της σκληροσθήνης από τα οστεοκύτταρα. Ο δεύτερος μηχανισμός που μελετήθηκε και αναφέρεται σε αυτό το review είναι ο τρόπος με τον οποίο οι οστεοκλάστες μπορούν να αναστείλουν την παραγωγή της σκληροσθήνης κατά τη διάρκεια της ανακατασκευής, αφήνοντας τους οστεοβλάστες να λειτουργήσουν μέσω του συστήματος β-κατενίνης, και αυτό το κάνουν με ένα παράγοντα που λέγεται LIF, Leukemia Inhibitory Factor, ο οποίος δρά επάνω στα οστεοκύτταρα, με αποτέλεσμα να μειώνεται η έκρηση της σκληροσθήνης και να αυξάνεται η οστική παραγωγή. Συνεπώς, για πρώτη φορά βλέπουμε σε αυτό το review δύο μηχανισμούς με τους οποίους ελέγχεται η παραγωγή σκληροσθήνης από τα οστεοκύτταρα. Ένα επόμενο review που σας συνιστώ να το διαβάσετε αν μπορέσετε, είναι ένα review που δημοσιεύτηκε στο Nature και το οποίο εξηγεί το δρόμο για την κατανόηση των μοριακών και γενετικών καθοριστών της οστεοπόρωσης. Εδώ, στα χρόνια, τα τελευταία, έχει συσσωρευτεί ένας τεράστιος αριθμός από μελέτες ευρέους γονιδιώματος όσον αφορά για τα γονίδια που μπορεί να συμμετέχουν στην οστεοπόρωση. Ξέρουμε ότι ένας σημαντικός αριθμός, που είναι τα 68% των οστεοπορωτικών, έχουν γενετική και κληρονομούμενη βάση, αλλά η γνώση σταματάει εκεί. Η ανέβρεση των πολυμορφισμών δεν μας βοήθησε ιδιαίτερα στο να βρούμε με ποιους μηχανισμούς αυτοί οι πολυμορφισμοί επεμβαίνουν τελικά σε οστικό επίπεδο και ρυθμίζουν την παραγωγή. Αυτός λοιπόν ο χάρτης, τον οποίο περιγράφει αυτό το review, εξετάζει τους άλλους καθοριστές τους γενετικούς, οι οποίοι περιλαμβάνουν τα transcriptomics, τα metabolomics, τα proteomics και τα epigenomics. Αν δεν βρεθεί δηλαδή ο δρόμος από την παρατήρηση του γενετικού πολυμορφισμού ή της γενετικής βλάβης προς τα κάτω, μέσα από αυτά δεν θα μπορέσουμε να ξέρουμε ποτέ σε γονίδια ή πολυμορφισμούς που μπορεί επιγενετικά ή με αλλαγές στο τρανσκριπτόσωμα να οδηγήσουν σε διαφορετικούς δρόμους, να βρούμε την άκρη. Και αυτή η σύνδεση μετά πρέπει να περάσει σε λειτουργικά πειράματα και πειράματα στα πειραματόζωα για να μπορέσει να φτάσει στον άνθρωπο. Αυτό το δρόμο λοιπόν, με τον οποίο οι πολυμορφισμοί μέχρι στιγμής καθορίζουν τα μονοπάτια διαφοροποίησης των πρόδρομων μορφών, τόσο από το αιμοποιητικό προς τους οστεοκλάστες, όσο και το μεσηγηματικό προς τους οστεοβλάστες, αποτελεί έντονο αντικείμενο έρευνας σε όλα τα κάθετα επίπεδα, προς τα transcriptomics, metabolomics, proteomics, για να μπορέσουμε να βρούμε ποιοι από αυτούς τους πολυμορφισμούς έχουν ένα σαφή δρόμο με τον οποίο μετοσιώνονται σε λειτουργία στις τελειατικές, στις ώριμες μορφές των οστικών κυττάρων. Ένα πολύ ενδιαφέρον review, με πολλές λεπτομέρειες, αξίζει τον κόπο. Τα συμπεράσματά τους είναι αυτά, ότι δεν αρκεί να ξέρουμε τους κόμβους ευαισθησίας από το ευρύ γονιδίωμα,
αλλά πρέπει να προχωρήσουμε τις μελέτες προς το τρανσκριπτόσωμα και κάτω και να γίνει με αυτόν τον τρόπο validation και ερμηνεία αυτών των πολυμορφισμών που θα δικαιολογούσαν ένα μέρος, εν πάση περιπτώσει, το μεγάλο αυτό μέρος με το οποίο η οστεοπόρωση μπορεί να κληρονομείται. Ένα paper της ίδιας κατηγορίας, το οποίο επίσης είναι σημαντικό και αυτό αξίζει να διαβαστεί, δημοσιεύτηκε στα Physiological Reviews από τον Σταύρο τον Μανόλαγα, τον γνωστό μας Σταύρο, και την ομάδα του και αφορά τις νεότερες πληροφορίες για τις δράσεις των ιστρογόνων και των ανδρογόνων στο σκελετό. Εδώ έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα και η ανασκόπηση αυτή του Σταύρου είναι εξαιρετική. Έχουν αλλάξει πολλά στις δράσεις που πιστεύουμε ότι έχουν αυτές οι δύο ορμόνες στο σκελετό. Ξέρουμε ότι η ανεπάρκεια των ιστρογόνων στην εμεινόπαυση, η απώλεια των ιστρογόνων όσο και των ανδρογόνων στους ηλικιωμένους άνδρες συμβάλλουν στην ανάπτυξη οστεοπόρωσης, αλλά το τοπίο άλλαξε σημαντικά και αυτό θα οδηγήσει στο φτιάξιμο ενδεχομένως καινούριων φαρμάκων όσον αφορά την κατανόηση της βιολογίας των ορμονών αυτών στο σκελετό. Παρέχεται λοιπόν σε αυτή την ανασκόπηση μια συνολική επανεξέταση των μοριακών και κυταρικών μηχανισμών δράσης των ιστρογόνων και των ανδρογόνων στα οστά. Τι είναι εκείνο που κάνει εντύπωση από την πρώτη ματιά? Είναι ότι τα ανδρογόνα και τα ιστρογόνα δρούν αρνητικά και στις πρόδρομες μορφές και των οστεοκλαστών και των οστεοβλαστών, ενώ τα δύο δρούν επαγωγικά τόσο στους οστεοβλάστες όσο και στο σχηματισμό των οστεοκλαστών. Εκείνο που βρέθηκε είναι ότι η δράση αυτών των ορμονών δεν είναι η ίδια σε όλες τις οστικές θέσεις. Αυτό ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα παρατήρηση, ούτε στα διάφορα διαμερίσματα του σκελετού. Και το δεύτερο, ότι αυτές οι ορμόνες οι δύο δεν δρούν με τους κλασικούς μηχανισμούς που ξέραμε, δηλαδή με το σχηματισμό αυτού του διμερούς, το οποίο δεσμεύεται στον πυρήνα και ασκεί πυρηνικές δράσεις. Οι καινούριες δράσεις των ιστρογόνων φαίνεται ότι λειτουργούν και στη μεμβράνη, σε επίπεδο μεμβράνης, και επομένως μπορούν να κατευθύνουν ενδοκυτάριες μεταβολές μέσα από μεμβρανικούς μηχανισμούς, οι οποίοι μπορεί να μην επιδρούν άμεσα στο γονιδίωμα, αλλά σε οξυδοτικούς μηχανισμούς σε επίπεδο μυτοχονδρίων ή σε άλλους κυταροπλασματικούς μηχανισμούς. Συνεπώς, αν θα ψάχνει κανείς να βρει τροποποιητές αυτών των ουσιών, θα έπρεπε να ξεφύγει από τον κλασικό κόνσεπτ του πυρηνικού υποδοχέα και να περάσει και στις υπόλοιπες μεμβρανικές αυτές δράσεις των ορμονών. Είναι λοιπόν πάρα πολύ ενδιαφέροντα τα στοιχεία τα οποία μας δίνει ο Σταύρος σε αυτή την ανασκόπηση. Τέλος, ένα review παθολογοφυσιολογικό σχετίζεται με την υποκαρβοξυλιωμένη οστεοκαλσίνη, όπου έχει γίνει πολύ στόρυβος τα τελευταία χρόνια, πειραματικά και στοιχεία και επί του ανθρώπου για το ρόλο της στον μεταβολισμό της γλυκόζης. Το τελευταίο στοιχείο που προσθέθηκε τώρα σε αυτή την ανασκόπηση που δημοσιεύτηκε στο Nutrients είναι ότι φαίνεται πως η οστεοκαλσίνη έχει να κάνει κάτι με το ΣΜΙΣ και με τον τρόπο με τον οποίο η επαγωγή της από την άσκηση του ΣΜΙΣ μπορεί να καθορίσει την ευαισθησία των μειών στην δράση της ινσουλίνης. Και γιατί βρέθηκε αυτό? Οι πρόσφατες μελέτες έδειξαν ότι η υποκαρβοξυλιωμένη με αυτή μορφή υποτίθεται, σχετίζεται μάλλον, ενώνεται με μια υποτιθέμενη ενός συζευγμένου GPCR υποδοχέα της κατηγορίας C, ο οποίος λέγεται GPR-C6α, είναι υποδοχέας της κυταρικής μεμβράνης και δεσμεύει την υποκαρβοξυλιωμένη οστεοκαλσίνη, και βρέθηκε ότι να σχετίζεται με τον διαβήτη, τον καρδιακό κίνδυνο σε επιδημιολογικές μελέτες και έδειξε με αυτόν τον τρόπο έναν παθολογοφυσιολογικό ρόλο. Ωστόσο, στις ανθρώπινες μελέτες, σε διαβητικούς και σε άλλες σοβαρότερες μελέτες που αφορούν το μεταβολικό σύνδρομο, δεν αποδείχθηκε τίποτα οριστικά για αυτή την ουσία. Οι περιορισμοί τώρα περιλαμβάνουν την αβεβαιότητα σχετικά με τους υποκείμενους μηχανισμούς. Φαίνεται ότι ο κύριος αναδυόμενος τομέας έρευνας είναι ο ρόλος σε σχέση με την έκφραση αυτού του υποδοχέα του ΣΜΙΣ και αν οι παρεμβάσεις άσκησης μπορούν να ρυθμίσουν ευνοϊκά τα μεταβολικά αποτελέσματα εν μέρει μέσω αυτού του υποδοχέα της υποκαρβοξυλιωμένης οστεοκαλσίνης. Υπογραμμίζεται λοιπόν σε αυτό το review οι μελέτες που πρέπει να ακολουθήσουν για να δούμε εάν αυτοί οι ρόλοι της υποκαρβοξυλιωμένης οστεοκαλσίνης έχουν κάποια σημασία για τον άνθρωπο και το μεταβολισμό τουλάχιστον των μειών. Αυτά όσον αφορά την παθολογοφυσιολογία. Τώρα στη διαγνωστική μεθοδολογία, εκείνο που δημοσιεύτηκε το 2019 είναι μια μελέτη στο Bone από την ομάδα του Ίστελ, η οποία μέτρησαν τα microRNAs του ορού σαν biomarkers σε οστεοπορωτικά σπονδυλικά κατάγματα.
Είχαν ήδη δημοσιευτεί κάποιες μελέτες, είχαμε κάνει και εμείς κάποια τέτοια μελέτη. Τώρα ο σκοπός και το υλικό και τα συμπεράσματα εδώ της μελέτης του Ίστελ, φαίνεται ότι προέρχονται αυτά τα microRNAs από ομάδα ρυθμιστικών γονιδίων που πιθανώς να επηρεάζουν την ομοιοστασία των οστών, συμπεριλαμβανομένης και της ανακατασκευής και της πόρωσης των καταγμάτων με μεταβολή της γονιδιακής έκφρασης στα οστικά κύτταρα. Στόχος λοιπόν αυτής της μελέτης ήταν να συγκριθούν τα επίπεδα των κυκλοφορούντων microRNA σε ηλικιωμένες γυναίκες με οστεοπορωτικά σπονδυλικά κατάγματα ή και χαμηλή BMD και με υγιείς μάρτυρες και να συσχετιστούν τα επίπεδα έκφρασης των microRNA με τους δείκτες. Λοιπόν, χρησιμοποιήθηκαν περίπου 126 μετεμενοπαυσιακές γυναίκες για αυτή τη μελέτη σε 4 διαφορετικές ομάδες: φυσιολογική BMD, χαμηλή BMD χωρίς κατάγματα, κατάγματα στη σπονδυλική με ή χωρίς χαμηλό BMD και υποθεραπεία για την οστεοπόρωση. Οι μετρήσεις έδειξαν 7 σημαντικά microRNAs, όπως είναι εδώ το 375, το 532-3P, το 19B3P, το 152-3P, το 23α3P και το 355-5P και το 21-5P. Αυτά τα 7 microRNAs βρέθηκαν να είναι σημαντικά αυξημένα σε ασθενείς με σπονδυλικά κατάγματα και χαμηλή BMD, αλλά δεν βρέθηκαν χαμηλά σε ασθενείς με χαμηλή BMD μόνον. Επίσης, φαίνεται ότι η παρουσία τους παρουσιάζει αρκετά ψηλή συσχέτιση με τους δείκτες. Καταλήγουν λοιπόν στα συμπεράσματα ότι τα συγκεκριμένα microRNAs αντανακλούν στην παρουσία των οστεοπορωτικών σπονδυλικών καταγμάτων σε μετεμενοπαυσιακές γυναίκες. Είναι απίθανο όμως να αντικατοπτρίζουν τη χαμηλή BMD και πιθανότατα οι αλλαγές στην ποιότητα των οστών ή την επούλωση του κατάγματος. Άρα, οι επιδράσεις της θεραπείας της οστεοπόρωσης στα επιλεγμένα microRNAs φαίνεται να είναι ασθενέστερες από τα αποτελέσματα που προκαλούνται από τα ίδια τα σπονδυλικά κατάγματα. Περισσότερο δηλαδή αποτελούν δείκτες των ίδιων των καταγμάτων και μας υποδεικνύουν την ενεργεία ανακατασκευή ή την επούλωση. Ένα άλλο άρθρο από αυτή την σκοπιά που δημοσιεύτηκε στο JBMR από την ομάδα του Σέρζ Φεράρι και των συνεργατών του ήταν η συσχέτιση μεταξύ του TAF score στην οστική πυκνότητα και των μη σπονδυλικών καταγμάτων, του κινδύνου μη σπονδυλικών καταγμάτων στα 10 χρόνια θεραπείας με τον denosumab. Αυτό, παρόλο που η περίληψη του άρθρου είναι η εξής, παρόλο που οι στρατηγικές για στοχευμένη θεραπεία συζητιούνται για την οστεοπόρωση πολλά χρόνια, υπάρχουν λίγες ενδείξεις για το ποιος πρέπει να είναι ο στόχος για τη μέγιστη μείωση του κινδύνου κατάγματος. Διερευνήθηκε λοιπόν η σχέση μεταξύ του ολικού TAF score της BMD στο ισχύο και της συχνότητας εμφάνισης μη σπονδυλικών καταγμάτων στη διάρκεια της μελέτης Freedom, γνωστή μελέτη με τον denosumab, 3 χρόνια, και των μακροχρόνιων ασθενών που έλαβαν έως και 10 έτη συνεχούς θεραπείας με denosumab. Τα ποσοστά των γυναικών που πέτυχαν ένα εύρωστον T-score στο ολικό ισχύο ή τον αυχένα κατά 10 χρόνια αγωγής, περίπου 1.343 γυναίκες συμπλήρωσαν τα 10 χρόνια αγωγής, η επίπτωση των μη σπονδυλικών καταγμάτων ήταν χαμηλότερη με υψηλότερο T-score ολικού ισχύου. Αυτή η σχέση έφτασε σε ένα πλατό, σε ένα TAF score μεταξύ του -2 και του -1,5 και ήταν ανεξάρτητη από την ηλικία, ήταν εμφανή σπονδυλικά κατάγματα. Παρόμοια με παρατηρήσεις και σε άτομα άνευ θεραπείας. Η επίτευξη αυτού του συγκεκριμένου TAF score λοιπόν στη θεραπεία με denosumab εξαρτάται πάρα πολύ από τη βασική τιμή του TAF score. Και τα υψηλότερα T-score στην αρχή, να είναι περισσότερο πιθανό να έχουν ένα υψηλότερο T-score σε κάθε χρονικό σημείο της μελέτης. Αυτό λοιπόν αποτελεί μία πρόταση κατά κάποιο τρόπο ότι τονίζουν αυτά τα αποτελέσματα την σημασία των μετρήσεων της BMD στη διάρκεια της θεραπείας με denosumab, γιατί η BMD παραμένει εξαίρετος δείκτης του κινδύνου κατάγματος. Στηρίζουν λοιπόν την αντίληψη ενός ειδικού οδού για το TIF score, όπως προαναφέρθηκε, σαν ένα πρακτικό στόχο για τη θεραπεία της οστεοπόρωσης. Ένα άλλο paper, το οποίο δημοσιεύτηκε και αυτό στο JBMR το 2019, από πολλά κέντρα των Ηνωμένων Πολιτειών, και από το Μίσιγκαν και από το Πενσιλβάνια και από το Λος Άντζελες, αυτοί προσπάθησαν να δούνε αν οι στραδιόλοι και οι FSH μπορεί να προβλέψουν
την εμφάνιση με την εμμηνοπαυσιακή μετάβαση σχετιζόμενη οστική απώλεια σε και άμεσα μετεμμηνοπαυσιακές γυναίκες. Λοιπόν, προκειμένου να παρέμβουμε νωρίς, λοιπόν, πρέπει να είμαστε σε θέση να προσδιορίσουμε, αν μπορούμε, προοπτικά στις και περιεμμηνοπαυσιακές γυναίκες που αρχίζουν να χάνουν οστούν, αν μπορούμε να προβλέψουμε έγκαιρα. Αυτή η μελέτη, λοιπόν, εξέτασε κατά πόσον η μέτρηση στραδιόλης ή FSH, που μετράται σε γυναίκες πριν και μετά την εμμηνόπαυση, μπορεί να προβλέψει μια σημαντική απώλεια οστού μέχρι το επόμενο χρόνο. Η απώλεια οστού θεωρήθηκε σημαντική αν η πτώση της BMD στην οσφυϊκή μοίρα ή τον αυγένα του μοιραίου από μία ή πρώιμα περιεμμηνοπαυσιακή γραμμή βάσης ενός έτους μετά τη μέτρηση της στραδιόλης, η FSH ήταν μεγαλύτερη από την ελάχιστα ανιχνεύσιμη ή την FSH ήταν μεγαλύτερη από ελάχιστα ανιχνεύσιμη αλλαγή. Χρησιμοποιήθηκαν 1.559 συμμετέχουσες σε αυτή τη μελέτη για την υγεία των γυναικών σε ολόκληρο το έθνος, βαριά κουβέντα, και εξετάστηκαν η στραδιόλη και η FSH σαν ξεχωριστοί προγνωστικοί παράγοντες, χρησιμοποιώντας τη μέθοδο τροποποιημένης παλινδρόμησης Poisson για επαναλαμβανόμενες μετρήσεις. Σε μια προσαρμοσμένη για το στάδιο της εμμηνόπαυσης ηλικία, εθνικότητα και BMI εκτίμηση, οι γυναίκες με χαμηλότερη στραδιόλη και υψηλότερη FSH είχαν μεγαλύτερη πιθανότητα να χάσουν BMD. Στη σπονδυλική στήλη, κάθε μείωση κατά το ίμιση της στραδιόλης και κάθε διπλασιασμός της FSH συσχετίστηκε με 10 και 39% αντίστοιχα μεγαλύτερο κίνδυνο σημαντικής απώλειας οστού αντίστοιχα για το καθένα. Στο ισχύο, για κάθε κατά το ίμιση μείωση της στραδιόλης και κάθε διπλασιασμός της FSH, 12% μεγαλύτερο κίνδυνο σημαντικής οστικής απώλειας. Εκείνο που κατέδειξε η μελέτη ήταν ότι η FSH ήταν πιο ακριβής από την στραδιόλη στην ταυτοποίηση των γυναικών που ήταν περισσότερο ή λιγότερο πιθανό να αρχίσουν να χάνουν κόκαλο, ειδικά στη σπονδυλική στήλη. Και ήταν καλύτερη η πρόβλεψη όταν μετρήθηκαν οι ορμόνες σε ή πρώιμη περιεμμηνόπαυση από ότι στην όψιμη περιεμμηνόπαυση. Και βρέθηκε επίσης ότι μία και μόνο μέτρηση δεν μειονεκτεί έναντι των σηριακών μετρήσεων. Άρα λοιπόν η μέτρηση της FSH στις μετεμμηνοπαυσιακές άμεσα και άμεσα μετεμμηνοπαυσιακές γυναίκες μπορεί να βοηθήσει στη μελλοντική ταυτοποίηση της γυναίκας με επικείμενη ή συνεχιζόμενη οστική απώλεια στη σπονδυλική στήλη. Αυτό είναι ένα καινούριο και χρήσιμος δείκτης, νομίζω, να τον χρησιμοποιήσει κανείς. Μια άλλη μελέτη, η οποία, όπως ξέρετε, όλα αυτά τα χρόνια, αυτή δημοσιεύτηκε στο Osteoporosis International, όλα αυτά τα χρόνια γίνεται μια προσπάθεια να ορίσουμε, να δώσουμε έναν ορισμό σε αυτή την περιβόητη σαρκοπενία που ξέρουμε πόσο σημαντική είναι και για την υγεία του σκελετού και για τα κατάγματα και για τις πτώσεις. Δεν καταφέραμε μέχρι στιγμής να φτιάξουμε έναν ορισμό. Χρησιμοποιείται όμως συχνά ένας δείκτης, ο οποίος λέγεται Appendicular Lean Mass, ο οποίος είναι μια μέτρηση που βγαίνει από τη μέτρηση οστικής πυκνότητας και αντιπροσωπεύει κατά κάποιο τρόπο τη μυϊκή μάζα του σκελετού των κάτω άκρων, σαν μια ένδειξη της σαρκοπενίας. Και μάλιστα υπήρξε η πρόταση αν αυτό το appendicular lean mass που μπορεί να προσδιοριστεί από το μηχάνημα της DEXA μπορεί να ενσωματωθεί στο φράξ. Η ομάδα του Μακλόσκι λοιπόν εξήτασαν όλα αυτά τα δεδομένα που υπήρχαν γενικά με το appendicular lean mass και με την σαρκοπενία και κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι δεν υπάρχουν πιστικά δεδομένα από αρκετές μεγάλες προοπτικές κοόρτης και σε άντρες και σε γυναίκες ότι η χρήση του appendicular lean mass, του ALM όπως λέγεται, με τη χρήση της DEXA στην πρόβλεψη των επικείμενων καταγμάτων δεν παρέχει επιπλέον πληροφορίες για τον κίνδυνο και επομένως δεν πληρεί τις προϋποθέσεις για να ενταχθεί στο φαξ, σαν τροποποιητής του φαξ. Επειδή έγινε πολλή συζήτηση και σε πολλά κέντρα άρχισαν να μετράνε αυτό το ALM, το Appendicular Lean Mass, φαίνεται ότι όλες οι μελέτες που μελετήθηκαν δείχνουν ότι δεν του αξίζει η αναβάθμιση σε παράγοντα του φράξ. Τώρα, ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον review, το οποίο νομίζω ότι πρέπει όλοι να το διαβάσουν προσεκτικά, είναι τι κάναμε όλα αυτά τα χρόνια όσον αφορά το fracture prediction, την απεικόνηση και το screening για την οστεοπόρωση και κατά πόσον οι τεχνικές που συσσωρεύτηκαν όλα αυτά τα χρόνια μπορούν να κάνουν ένα καλύτερο αλγόριθμο για την αντιμετώπιση της οστεοπόρωσης.
Όλες αυτές οι μεθοδολογίες που αναπτύχθηκαν τα τελευταία χρόνια εξετάζονται σε αυτό το review και μπαίνουν και οι ενδείξεις για τη χρήση αυτών των μετρήσεων, γι' αυτό πιστεύω ότι είναι σημαντικό. Ξεκινάει με το γεγονός ότι στο τελευταίο τέταρτο του 20ου αιώνα φαίνεται ο αριθμός των καταγμάτων. Εδώ είναι μια απεικόνιση που δείχνει τα κατάγματα σε όλες τις υπήρους και κατά το τελευταίο τέταρτο του 20ου αιώνα και δείχνει ότι ο αριθμός των καταγμάτων συνεχίζει να αυξάνει σε όλες τις υπήρους, σε άλλες περισσότερο και σε άλλες λιγότερο, και επομένως η ανάγκη να κατασκευαστούν αλγόριθμοι προσδιορισμού του κινδύνου με τη χρήση όλων των νεότερων διαγνωστικών μέσων γίνεται αναγκαία. Σε αυτή την ανασκόπηση λοιπόν περιλαμβάνει την επιδημιολογία της οστεοπόρωσης, την ιστορία των μεθόδων διερεύνησης όσον αφορά τα εργαλεία της πρόβλεψης των καταγμάτων και τις μελλοντικές κατευθύνσεις και δίνει για κάθε ένα από αυτά τις ενδείξεις χρήσης. Εδώ περιλαμβάνονται η DEXA μαζί με τις υποπαραμέτρους της που είναι η Aerial BMD, η Material, η Compartmental BMD και η Total. Είναι το Trabecular Bone Score που είναι ένας δείκτης μέτρησης της οστικής ποιότητας και ο οποίος χρησιμοποιείται πλέον αρκετά. Πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για μια καινούρια μέθοδο που λέγεται micro-identation, η οποία δοκιμάζει την αντοχή του οστού ακόμη και σε κόκαλα στον οποίο η οστική πυκνότητα δεν δείχνει κάτι, δοκιμάζει την οστική αντοχή. Η Central QCT, η οποία είναι ένας τρόπος μέσης ογκομετρικής εκτίμησης της οστικής πυκνότητας. Η περιφερειακή QCT, η High Resolution PQCT, η οποία είναι αυτή που μας δίνει πλέον δομικές παραμέτρους όσον αφορά τα διάφορα οστικά διαμερίσματα και την αρχιτεκτονική των δοκίδων και του φλοιόδους και του μυελώδους και του σπογγόδους οστού. Το FRAX και οι δείκτες AI σε άλλες χώρες που χρησιμοποιούνται περισσότερο, και όλα αυτά τα εντάσσει σε ένα μοντέλο που καταρτίστηκε από το SCOOP Trial το περιβόητο, στο οποίο προσπαθούμε τώρα να ενσωματώσουμε όλες αυτές τις καινούριες τεχνικές για να προσδίσουμε τα άτομα ψηλού κινδύνου σαν πρόβλεψη για την οστεοπόρωση. Είναι λοιπόν πολύ ενδιαφέρον το review για να δει κανείς τις ενδείξεις και τις χρήσεις κάθε μια από αυτές τις νεότερες τεχνικές που χρησιμοποιούνται. Τώρα, ένα άλλο άρθρο, το οποίο δημοσιεύτηκε στο Journal of Clinical Endocrinology και Metabolism από την ομάδα Larson, είναι η σχέση μεταξύ της μικροδομής του φλοιόδους οστού και της χρήσης της στατίνης στις ηλικιωμένες γυναίκες. Λοιπόν, ξέρουμε ότι η θεραπεία με τις στατίνες έχει συνδεθεί με αυξημένη οστική πυκνότητα, αλλά το αν αυτό παρατηρείται με διαφορές έναντι του φλοιόδους και του σπογγόδους και της ογκομετρικής μικροδομής δεν είναι γνωστό. Σκοπός λοιπόν αυτής της μελέτης ήταν να δουν ακριβώς αυτό, το αν δηλαδή η θεραπεία με τις στατίνες συνδέεται με μικροαρχιτεκτονική του οστού και γεωμετρία στις μεγαλύτερες γυναίκες. 3.028 γυναίκες οι οποίες μπήκαν στη μελέτη, από την περιοχή είναι στο Γκέτεμπορκ έγινε αυτή η μελέτη, medical, ιστορικό, φάρμακα, lifestyle κτλ. Το κύριο στόχος ήταν η γεωμετρία οστική και η μικροδομή, όπως μετρήθηκαν με το High Resolution PQCT, που μπαίνουν υψηλές τεχνολογίες. Βρέθηκε λοιπόν ότι 803 γυναίκες στην μελέτη που χρησιμοποίησαν στατίνες είχαν μεγαλύτερο βάρος σκελετού, μεγαλύτερο βάρος σώματος, είχαν χειρότερη φυσική κατάσταση και είχαν πιο πολύ καρδιαγγειακά συμπτώματα και διαβήτη από τις γυναίκες που δεν χρησιμοποιούσαν. Οι χρήστες της στατίνης είχαν χαμηλότερη πορωτικότητα στο φλοιόδες οστούν, ψηλότερη ποιότητα στο φλοιό στην κερκίδα και μεγαλύτερη περιοχή του φλοιού, cortical area, τόσο στην κερκίδα όσο και στην κνήμη από τις μη users, μετά από προσαρμογή μεγάλου αριθμού από confounders, όπως ήταν η ηλικία, το βάρος, το κάπνισμα και άλλα φάρμακα. Τα συμπεράσματα λοιπόν είναι ότι όντως η χρήση των στατινών συνοδεύονταν με καλύτερο φλοιώδες κόκκο οστούν, χαρακτηριστικά φλοιώδους οστού στις ηλικιωμένες αυτές γυναίκες. Και από αυτό το δεύτερο κομμάτι, ένα σημαντικό review
το οποίο είναι από τον παλέμαχο της βιταμίνης D, τον Ρότζερ Μπριόν, και ο οποίος δίνει ένα πολύ σωστό και σοβαρό τίτλο, ότι η αναθεώρηση του μεταβολισμού της βιταμίνης D και η πτώση των δογμάτων. Και αυτό νομίζω ότι αξίζει κανείς να το δει. Συνδυάζεται με πάρα πολύ καινούριες πληροφορίες. Εκείνο το οποίο επισημαίνει είναι το εξής, ότι η βιταμίνη D είναι από τα πιο συχνά χρησιμοποιούμενα προϊόντα στον κόσμο, τουλάχιστον σήμερα, αυτό το ξέρουμε όλοι, και ότι η διαιτητική πρόσληψη δεν είναι επαρκής για να καλύψει τις ανάγκες και συνήθως η σύνθεση στο δέρμα είναι η πιο σημαντική πηγή βιταμίνης D. Τώρα, εκείνο που όλα αυτά τα χρόνια, λέει ο Μπριόν, ότι κάναμε, ήταν να θεωρούμε το μεταβολισμό της βιταμίνης D δεδομένο και σχετικά ακίνητο. Συνεπώς, από τη στιγμή που θα έμπαινε η βιταμίνη D με τον όποιο τρόπο στο σώμα, η πορεία που θα ακολουθούσε θα ήταν προδιαγεγραμμένη. Και έρχεται λοιπόν τώρα με τα καινούρια δεδομένα και μας λέει όχι. Θεωρούσαμε καταρχήν ότι οποιαδήποτε μορφή βιταμίνης B στο σώμα θα υποστεί αναγκαστικά την 25 υδροξυλίωση, θα γίνει 25 υδρόξι D και από εκεί θα φτάσει στο νεφρό και θα γίνει 1,25. Τα νεότερα δεδομένα λοιπόν που φέρνει το review αυτό στην επιφάνεια είναι ότι αρκετές δημοσιεύσεις έχουν προκαλέσει και αντιδράσει σε κάποια δεδομένα της κατανόησής μας με τον μεταβολισμό της βιταμίνης D, στις οποίες περιλαμβάνεται και η αντίληψη ότι υπάρχει σταθερή έκφραση της 25 υδροξυλάσης στο ύπαρ. Και αυτό πραγματικά είναι ένα πολύ κομβικό σημείο. Είδαν λοιπόν τα data τα οποία αφορούν το CYP2R1, που είναι στην ουσία ο επαγωγέας της 25 υδροξυλίωσης, 25 υδροξυλάσης στην ουσία, και φαίνεται ότι τα πράγματα δεν είναι καθόλου όπως τα πιστεύαμε. Το messenger RNA της μείζωνας D25 υδροξυλάσης είναι χαμηλότερο, παραδείγματος χάρη, σε ύπατα παχυσάρκων ατόμων ή άτομα που λαμβάνουν μεγάλες ποσότητες λιπαρών οξέων σε σχέση με το ύπαρ φυσιολογικών ατόμων. Επίσης επιβεβαιώνουν ότι χαμηλότερη έκφραση πρωτεΐνης, 50% decrease, μείωση στο CYP2R1, στο ένζυμο της υδροξυλίωσης. Το άλλο είναι ότι η δραστηριότητα της 25 υδροξυλάσης βρίσκεται κάτω από στενό μεταβολικό έλεγχο που αφορά την νηστεία, τον διαβήτη, την έκθεση σε υψηλή δόση γλυκοκορτικοειδών, που σημαίνει ότι η υδροξυλίωση, η 25 υδροξυλίωση είναι πολύ φλού υπόθεση και είναι tissue specific. Δηλαδή μπορεί σε κάποιους ιστούς να είναι έτσι και να μην είναι έτσι. Επίσης, δίαιτες ψηλές σε λίπος, οι οποίοι προκαλούν έλλειψη της γλουταθιόνης, αλλάζουν το πρόσωπο μεθυλίωσης της βιταμίνης D, των ρυθμιστικών γονιδίων και προκαλούν χαμηλά επίπεδα στην 25 υδρόξι D. Άρα, όταν βλέπουμε χαμηλά επίπεδα, δεν σημαίνει μονοσήμαντα χαμηλή προμήθεια. Μπορεί να υπάρχει πρόβλημα με τη σύνθεση της βιταμίνης D. Και σαν να μην έφτανε αυτή η περιπέτεια με την 25 υδροξυλίωση, βρήθηκε στη συνέχεια από μελέτες πρόσφατες ένα σωρό από προβλήματα στην έκφραση όλων των άλλων ενζήμων, της αναλογάσης της δεϊδροχολυστερόλης, του 7β1, των ενζήμων που κάνουν την 1 υδροξυλίωση, η 25 υδρόξι 3 επιμεράση, και αυτή φαίνεται ότι έχει πολλαπλές μορφές και είναι στο ειδική έκφραση. Άρα λοιπόν, καθώς και η εστεροποίηση της βιταμίνης D δεν έχει αποτιμηθεί, καταλήγει λοιπόν ο Μπριόν, ο οποίος είναι παλέμαχος στη βιταμίνη D, και λέει ότι αυτά τα πρόσφατα ευρήματα δείχνουν ότι το ενδοκρινικό σύστημα της βιταμίνης D είναι πολύ περισσότερο πολύπλοκο από ό,τι αρχικά πιστεύαμε και είναι δυστυχώς ακόμη πολύ λίγο κατανοηθέν. Αυτό αλλάζει τελείως τη φυσιολογία, ξεφεύγουμε από την ξύλινη διαδικασία και κάθε άτομο που έχει χαμηλή βιταμίνη D ενδεχομένως έχει διαφορετικό λόγο για να την έχει χαμηλή. Άρα πρέπει αυτά να αρχίσουμε να τα ψάχνουμε. Πάμε στις θεραπευτικές παρεμβάσεις τώρα. Ένα λεπτό. Γιάννη, ένα λεπτό, αν υπάρχει κάποιο σχόλιο ή ερώτηση σε αυτό το σημείο. Ναι, εδώ τώρα να σταθούμε λίγο εδώ, αν θέλει κάποιος κάτι. Ναι, παρακαλώ. Να πει, να ρωτήσει, να σχολιάσει τους ερευνητές. Ήθελα να ρωτήσω για τη βιταμίνη D.
αν μετράτε με ελάιζα ή με χρωματογραφία. Γιατί στις τιμές που βλέπουμε στην Ελλάδα δεν ξέρουμε πώς μετρούνται και διακυμαίνονται πάρα πολύ. Αν αυτός ο παράγων, γιατί ενώ τόσα χρόνια δεν μετράτου επειδή η ακριβής μέτρηση είναι με χρωματογραφία υψηλής πίεσης, τώρα από ότι όταν ρωτώ δεν με απαντούν, όταν με απαντούν καταλαβαίνουν ότι μετράτε με ελάιζα που δεν είναι ακριβής μέθοδος. Και πώς θα πάρουμε τα δεδομένα να πιστεύουμε, όταν εγώ πιο πολύ πιστεύω το ασβέστιο και τη βιταμίνη και το παραθορμόνη, παρά τη βιταμίνη D για να δώσω θεραπεία. Ξέρουμε ότι υπάρχει πρόβλημα με τις μετρήσεις της βιταμίνης D. Τώρα πιστεύω ότι υπάρχουν πολλοί τρόποι προσδιορισμού, άρα και η ανάγνωση εξαρτάται από το πόσο εμπιστεύεται κανείς στις μετρήσεις και το πόσο χρησιμοποιεί σταθερά τις ίδιες μετρήσεις για να εκτιμήσει τις μεταβολές. Αλλά αυτό είναι γνωστό από πολύ καιρό. Νομίζω ότι υπάρχει μεγάλη ποικιλομορφία στις μετρήσεις. Το gold standard είναι φασματομετρία μάζας. Αυτό δεν μπορεί να γίνει για πρακτικούς λόγους, όπως καταλαβαίνετε, γιατί είναι μια πανάκριβη εξέταση. Επομένως, η πλειοψηφία στην Ελλάδα και θα συνεχίσει να είναι ελάιζα. Ακόμη, για να πάω και ένα βήμα παραπέρα βέβαια, αναμένεται κάποια στιγμή, και θα γίνει αυτό, να γίνει standardization, επειδή όλοι δεν μπορούν να μετράνε με φασματομετρία μάζας, γιατί είναι πανάκριβη. Γι' αυτό θα γίνει standardization της μετρήσεων του βιταμίνης D, ώστε με οδηγό τη φασματομετρία μάζας να μπορείς να κάνεις παραλληλισμούς με τις ελάιζα. Αυτό είναι ένα τεράστιο σχέδιο, το οποίο μάλιστα ηγείται Έλληνας από το NIH, είναι ο Κρίστοφερ Σέμπος και στην Ελλάδα είναι ο Κώστας ο Μακρύς, που συμμετέχουν σε αυτή την ομάδα, και πιστεύω ότι σύντομα θα έχουμε αυτό το πολυπόθετη κατάσταση, ώστε να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από αυτά τα μεθοδολογικά προβλήματα που έχουμε. Λοιπόν, αλλά βέβαια το πρόβλημα είναι άλλο τώρα, ότι εδώ ο κύριος Γιώβος, εκτός από είχαμε τα μπλεξίματα με την 25-υδρόξη βιταμίνη D και αυτά που αναφέραμε, τώρα πρόσθεσε και 4-5 ακόμη μεταβολίτες που πρέπει να μετράμε, επομένως αφήστε τα. Απλά νομίζω ότι πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι βιαστήκαμε λίγο να την παραμαζέψουμε τη βιταμίνη D χωρίς να έχουμε επαρκή γνώση του μεταβολισμού, όπως αποδεικνύεται από αυτό τον παλέμαχο αγωνιστή της βιταμίνης D του Μπουλιών, ότι ήταν πολλά πράγματα που δεν ξέραμε, και νομίζω ότι η εκτίμηση των επιπέδων και η ανάγκη διόρθωση θα πρέπει να κρυθούν και από άλλους δείκτες που πρέπει σταδιακά να μετρηθούν. Γι' αυτό ας το έχουμε υπόψη μας. Λοιπόν, υπάρχει τώρα, πραγματικά τώρα δεν πολύ βλέπω, ναι. Είναι ο κύριος Πολυμένης, ναι. Η κλασική γνώση είναι ότι το ύπαρ δεν χρειάζεται απολύτως τίποτα για να κάνει 25 υδροξυλίωση. Δηλαδή, μόλις πάει η βιταμίνη D, της τραβάει και ένα υδροξύλιο. Και αυτό που ξέρουμε είναι ότι ακόμα και στην κύρωση του ύπατος δεν υπάρχει ένδια 25 υδροξυλάσεις. Και η 25 υδρόξη βιταμίνη D είναι απολύτως επαρκής. Ακόμα και στην κύρωση. Μένως, εκπλήσει λιγάκι το έβριμα αυτής της μελέτης. Ωραία. Και το έβριμα της μελέτης δείχνει ότι επηρεάζεται πολύ από την κατάσταση του λίπου στο ύπαρ. Πάρα πολύ. Και μέχρι και 50% μείωση του RNA σε βαριά λιπόδη διήθηση. Επομένως, αυτό δεν σημαίνει όμως ότι έχουμε ανεπάρκεια βιταμίνης D εξαιτίας αυτού του λόγου. Πρόσφατες μετρήσεις είναι αυτές, που δείχνει ότι δεν είναι τόσο στάνταρ. Αυτό προσπαθεί να πει, ότι δεν είναι τόσο στάνταρ όσο νομίζαμε η υδροξυλίωση. Ότι μπήκε η βιταμίνη στο σώμα με κάποιο τρόπο, ότι θα πάρει τον δρόμο της. Δεν είναι έτσι. Όπως και επίσης η ιστοειδική έκφραση. Ότι τέτοιες υδροξυλιώσεις ή μεθυλιώσεις γίνονται σε διάφορα όργανα ανάλογα, και οι οποίες δεν είναι ίδιες. Άρα δεν είναι μονόδρομος ύπαρ-νεφρός και τέλος. Είναι πολύ πιο διακλαδούμενη η παρουσία της και ο μεταβολισμός της. Οκ, κύριε Γιώργο, προχωράμε. Ναι. Λοιπόν, με συγχωρείτε, ο κύριος Αλεξανδρής θέλει μια ερώτηση. Σαν συμπέρασμα, επειδή τις τελευταίες δεκαετίες σταματήσαμε την έκθεση στον ήλιο. Έτσι. Ο άνθρωπος ζει κλεισμένος και δουλεύει όλη την ημέρα μέσα. Έτσι. Δεν εκτίθεται στο ηλιακό φως. Και έχουμε και πολλή παχυσαρκία. Ιδιαίτερα σε μερικές χώρες έχει φτάσει σε δραματικά ύψη παχυσαρκία. Την υποκαθιστούμε, τι κάνουμε σαν απάντηση, δηλαδή... Δεν κάνει καμία σύσταση. Απλώς
προσπαθεί να μας δώσει τα καινούρια στοιχεία που έχουν προκύψει από τη μελέτη του μεταβολισμού και να μας πει ότι θα πρέπει να δούμε πολύ πιο προσεκτικά όλο το μεταβολισμό της βιταμίνης D και μετά να χαράξουμε οδηγίες οι οποίες να βασίζονται ενδεχομένως και σε κάποιους άλλους δείκτες. Αυτή είναι η οδηγία. Λοιπόν, ωραία, προχωρούμε. Υπήρξε το 2019 ένα πολύ μεγάλο debate ανάμεσα στους ειδικούς. Το κακό ξεκίνησε από το Annals of Internal Medicine, ένα παραδοσιακό αμερικάνικο περιοδικό, στο οποίο το NIH δημοσίευσε, έκανε ένα prevention workshop για την οστεοπόρωση και περιέγραψε το research gap στις μακροχρόνιες θεραπείες και στην πρόληψη των οστεοπορικών καταγμάτων. Εξέδωσε μια σειρά από οδηγίες οι οποίες λίγο πολύ έλεγαν, εδώ είναι οι οδηγίες αλλά δεν φαίνονται τόσο καλά, θα σας πω μόνο ότι συνιστούν περισσότερα μοντέλα μελετών, περισσότερα clinical trials, περισσότερες observational studies, στις οποίες να περιλαμβάνονται και ethnic differences και race differences και στη συνέχεια λένε ότι τα μελλοντικά κλινικά πειράματα πρέπει να λαμβάνουν υπόψη τους νέους παράγοντες, τις πολλαπλές παρεμβάσεις. Επίσης, οι μελέτες που αφορούν τα side effects των τρεχουσών αντιαπορροφητικών αγωγών ούτως ώστε να έχουν μεγαλύτερη έφεκαση. Επίσης, περισσότερη έρευνα στο να χαρακτηρίσουν την άσηπτη νέκρωση και τα άτυπα κατάγματα και ζητούν περισσότερα και περισσότερα και περισσότερα. Στην ουσία, λέγοντας, αν τα δίκαια είναι συνολικά όλα, ρε παιδιά, δεν κάναμε σχεδόν τίποτα. Και αυτό ήταν πραγματικά, προκάλεσε αυτομάτως την αντίδραση, όπως καταλαβαίνετε, από τα μεγάλα κέντρα του μεταβολισμού των οστών των Ηνωμένων Πολιτειών, δηλαδή από το Mass General, από την Βοστόνη, από το Rochester, από την Mayo Clinic, από το Columbia και από το Harvard, και οι οποίοι δημοσιεύουν ένα άρθρο στο JBMR λέγοντας ότι a lot of progress with more to be done, a response to Pathways Prevention Report του NIH. Έρχονται λοιπόν εις απάντηση τα 4 αυτά μεγάλα κέντρα και λένε ότι αν η παρούσα έκθεση εντοπίζει τις μελλοντικές ερευνητικές ανάγκες επικεντρωνόμενοι κυρίως στα κενά στην κατανόηση της αποτελεσματικότητας και της ασφάλειας των φαρμάκων για την οστεοπόρωση μακροπρόθεσμα, ανησυχούμε, λένε, και δικαίως στα κέντρα, ότι αυτή η προσπάθεια έχει τη δυνατότητα να μειώσει περαιτέρω τον οθεσιασμό για τη συνταγογράφηση φαρμάκων. Θεωρούν ότι είναι σημαντικό να υπογραμμίσουμε ότι τα ελλείμματα στην γνωστική μας βάση υπάρχουν, προσδιορίζονται άλλωστε από αυτή την έκθεση του NIH, αλλά πρέπει να εκτιμηθούν στο πλαίσιο μιας δεδομένης καθιερωμένης αποτελεσματικότητας φαρμακευτικής θεραπείας της οστεοπόρωσης για την αποτροπή των καταγμάτων. Είναι σημαντικό ότι παρά τους μηχανισμούς, τους διάφορους δράσεις, όλοι αυτοί οι παράγοντες είναι αποτελεσματικοί. Μειώνουν τον κίνδυνο εμφάνισης των εξαιρετικά συνηθισμένων καταγμάτων εθραυστότητος από 40 μέχρι 80% στις μετεμηνοπαυσιακές οστεοπορωτικές γυναίκες. Η χρήση λοιπόν αποτελεσματικών και ασφαλών φαρμάκων για τη θεραπεία της οστεοπόρωσης δεν ήταν αρκετή για να στρέψει βεβαίως τις σημερινές αρνητικές τάσεις στην περίθαλψη της οστεοπόρωσης. Εάν λοιπόν βγούμε και πούμε ότι σε αυτό το περιβάλλον να εστιάσουμε σε λίγες περιοχές που υπάρχει μια έλλειψη σαφήνειας, θα μπορούσε να είναι αυτόματα αντιπαραγωγική αν δεν αποσαφινιστούν τα ωφέλη της ήδη υπάρχουσας φαρμακοθεραπείας. Αυτή λοιπόν είναι κάπως σκληρή απάντηση και τους λένε επίσης ότι αυτά που συνιστάτε, ναι, πολλά από αυτά μπορούν να γίνουν, αλλά κάποια από αυτά ενδεχομένως δεν πρόκειται να γίνουν ποτέ, ιδίως αυτά που αφορούν μελέτες σε διαφορετικά ethnic groups, σε διαφορά race groups κτλ. Και ξέρουν ότι δεν είναι μελέτες οι οποίες συνιστώνται για να μην γίνουν. Άρα λοιπόν αυτή ήταν η απάντηση. Και λένε ότι η οστεοπόρωση είναι μια ασθένεια που αυξάνεται στη συχνότητα ενώ αγνοείται προοδευτικά και για να αντιστραφεί αυτή η τάση πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα κενά στις γνώσεις μας, αλλά να αναγνωρίσουμε ότι κάποια από αυτά τα κενά είναι απίθανα κάποτε να πληρωθούν. Άρα λοιπόν είναι πραγματικά κατηγορηματική απάντηση των μεγάλων κέντρων λέγοντας ότι δεν μπορείτε να ακυρώσετε ό,τι μέχρι στιγμής έχουμε κάνει. Ένα άλλο consensus, αυτή τη χρονιά δημοσιεύτηκαν 3 consensus, θα σας τα βάζω επιγραμματικά, αξίζει τον κόπο να ρίξετε μια ματιά σε αυτά. Το ένα είναι το consensus του SEO-IOF, το οποίο ορίζει τους καθοριστές, τις συνέπειες και τις πιθανές λύσεις για την πτωχή συμμόρφωση στα φάρμακα στην αντιοστεοπορωτική αγωγή. Είναι και αυτό από
με μελέτη πολλών γνωστών ατόμων που ασχολούνται με το χώρο. Πολλοί ασθενείς με αυξημένο κίνδυνο δεν παίρνουν κατάλληλα τα φάρμακά τους, το ξέρουμε, και πρέπει να βρεθούν τρόποι να αυξηθεί η συμμόρφωση. Αυτό λοιπόν το review επικεντρώνεται στα μέτρα που πρέπει να πάρθουν για να γίνει η συμμόρφωση. Δεν θα μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες. Νομίζω ότι είναι από τα reviews που πρέπει να διαβαστούν το 2020. Οι υποσχόμενες ενέργειες περιλαμβάνουν κυρίως την εκπαίδευση του ασθενούς, συμβουλευτικές υπηρεσίες, παρακολούθηση προσκόλλησης με ανατροφοδότηση, απλούστευση της δόσης, ευέλικτα δοσολογικά σχήματα, ευέλικτοι συνδυασμοί για να βοηθήσουν αυτά στην καλύτερη προσκόλληση. Αυτό δείξαν τα αποτελέσματα αυτού του κονσένσους. Το δεύτερο κονσένσους, το οποίο μετά το 2013 έγινε η πρώτη του αναπροσαρμογή, το τέλη 18 αρχές 19, ήταν οι Ευρωπαϊκές Οδηγίες για τη Διάγνωση και Θεραπεία της Οστεοπόρωσης με μενοπαυσιακές γυναίκες. Ένα μέρος αυτού του προγράμματος έχει ενσωματωθεί και στις οδηγίες που έχει εκδώσει η δική μας εταιρεία μελέτης και μεταβολισμού των οστών. Νομίζω ότι έχουν κοινές βάσεις και κοινό πυρήνα. Αυτό είναι το update που έγινε λοιπόν από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία για τις κατευθυντήριες οδηγίες που είχαν εκδοθεί το 2013. Έγινε ένα update το οποίο έγινε κυρίως εστιασμένο στο ρόλο της μετασωστικής πυκνότητας, στην γενική και φαρμακολογική αντιμετώπιση της οστεοπόρωσης, στην αξιολόγηση του κινδύνου κατάγματος, στρατηγικές ανέβρεσης των περιπτώσεων οστεοπόρωσης με ψηλό κίνδυνο και στα οικονομικά της θεραπείας της υγείας. Είναι μια καλή. Ταυτόχρονα το 19 το Μάιο, αμέσως μετά, ήρθαν και η φαρμακολογική θεραπεία της οστεοπόρωσης του Endocrine Society, με κλινικό practice guidelines στο Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism το Μάιο του 2019. Δεν υπάρχουν ουσιαστικά μεγάλες διαφορές όσον αφορά την προσέγγιση τη φαρμακευτική, αλλά αυτοί οι Αμερικάνοι βγάλαν 4 κατευθυντήριες οδηγίες, 4 κατευθυντήριες προτάσεις μάλλον, που λένε ότι πρέπει να προσδιοριστεί ο κίνδυνος μελλοντικών καταγμάτων για κάθε χώρα με ειδικά εργαλεία αξιολόγησης. Οι προτιμήσεις των ασθενών πρέπει να ενσωματωθούν στον προγραμματισμό της θεραπείας, κάτι που δεν ξέρω πόσο εφικτό είναι. Οι παρεμβάσεις διατροφής και τρόπου ζωής και η πρόληψη πτώσης θα πρέπει να συνοδεύει τα φαρμακολογικά σχήματα και πολλαπλώς φαρμακολογικές θεραπείες μπορούν να μειώσουν τα ποσοστά κατάγματος σε μενοπαυσιακές γυναίκες σε κίνδυνο με αποδεκτή σχέση κινδύνου, ωφέλους και ασφάλειας. Αυτά είναι οι οδηγίες, αλλά όσον αφορά την πρακτική εφαρμογή και τη σειρά χρήση των φαρμάκων, είναι αυτά που λίγο πολύ είχε και η Ευρωπαϊκή Εταιρεία και αυτά τα οποία έχει και η Ελληνική Εταιρεία Μελέτης Μεταβολισμού των Οστών στις πολύ καλές μελέτες οδηγίες που έχει κάνει. Τέλος, κλείνουμε αυτό το κομμάτι, το οποίο μας αναφέρει τα 2/3 όλων των καταγμάτων. Προσέξτε, αυτό είναι λίγο περίεργο, λίγο τσίλι. Λέει ότι τα 2/3 όλων των καταγμάτων δεν μπορούν να αποδοθούν σε οστεοπόρωση και μεγάλη ηλικία και ποια σημασία μπορεί να έχει η πρόληψη των καταγμάτων. Είναι μια μελέτη και αυτή δημοσιεύτηκε στο Journal of Clinical Endocrinology και Metabolism. Και μας λέει ότι αν και η οστική πυκνότητα είναι ισχυρά συνδέεται με το κάταγμα και τη μετακαταγματική θνησιμότητα, το φορτίο των καταγμάτων που μπορεί να αποδοθεί στη χαμηλή BMD δεν έχει ερευνηθεί. Ο σκοπός λοιπόν αυτής της μελέτης ήταν να υπολογίσουν τον πληθυσμό των καταγμάτων και τη θνησιμότητα σε σχέση με τη χαμηλή ή μη χαμηλή BMD. Η μελέτη λοιπόν σχεδιάστηκε από ένα πληθυσμό και μια prospective cohort study, the DABO Osteoporosis Epidemiology Study, 3.700 συμμετέχοντες, πάνω από 50 χρόνια, μετήχαν στην μελέτη αυτή. Χαμηλής ισχύως κατάγματα βεβαιώθηκαν με ακτινογραφίες και η θνησιμότητα βεβαιώθηκε από το registry. Συνολικά 21% των γυναικών και 11% των ανδρών στη μελέτη αυτή είχε οστεοπορική πυκνότητα. Σε μονοπαραμετρική ανάλυση το 21% και το 16% των ολικών καταγμάτων σε γυναίκες και άντρες αντίστοιχα ήταν οστεοπορικά κατάγματα. Η οστεοπόρωση, αν συνδυαζόταν με την προχωρημένη ηλικία πάνω από τα 70 χρόνια,
είχε 34% και 35% των καταγμάτων στους άντρες και τις γυναίκες αντίστοιχα, και οπωσδήποτε αυτοί οι δύο παράγοντες ήταν περίπου το 60% των καταγμάτων του ισχύου. Το 99% και το 66% αντίστοιχα της μετακαταγματικής θνησιμότητας στις γυναίκες και στους άντρες αντίστοιχα μπορούσαν να αποδοθούν στην προχωρημένη ηλικία, στην οστεοπόρωση και το κάταγμα. Οπωσδήποτε όμως το πιο εύκολα ποσό που μπορούσε να υπολογιστεί ήταν η προχωρημένη ηλικία. Καταλήγουν λοιπόν στο συμπέρασμα ότι στα μεγάλα άτομα ένα σημαντικό πρόβλημα υγείας είναι τα κατάγματα σε άτομα πάνω των 70 ετών και δεν είναι οστεοπορωτικά, δηλώνοντας κατά κάποιο τρόπο ότι η θεραπεία σε άτομα με οστεοπόρωση είναι απίθανο να μειώσει τον μεγάλο αριθμό των καταγμάτων στο γενικό πληθυσμό. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα την οποία πρέπει να την αποδεχτούμε τελικά. Και πάμε στις μη φαρμακευτικές παρεμβάσεις. Εδώ είναι ένα επίσης εξαιρετικό review στο Nature που δείχνει τη σημασία της άσκησης στην μηχανοεπαγωγή των οστικών κυτάρων. Αξίζει τον κόπο να το δείτε αυτό. Λέει ότι η συχνότητα της παχυσαρκίας αυξάνεται προδιαθέτοντας στον πληθυσμό σε μια σειρά μυοσκελετικών επιπλοκών και μεταβολικών διαταραχών, και βρέθηκε ότι η άσκηση υπόγειται πολλά ως μία επεμβατική και μη φαρμακολογική μέθοδος ρύθμισης τόσο της οστεοπόρωσης όσο και της παχυσαρκίας. Και λέει ότι η μηχανική ρύθμιση του λίπους των οστών είναι αυτή που μπορεί να ανακατευθύνει τις πρόδρομες μορφές μέσω του RANKS είτε προς την οστεογέννηση, ενώ αντίθετα η αντίθετη πορεία οδηγεί σε αύξηση του λιπόδου ιστού. Η μηχανοεπαγωγή φαίνεται ότι στρέφει αυτούς τους δρόμους, περιγράφει τα μονοπάτια είτε προς τη μία είτε προς τον άλλο δρόμο, και αξίζει τον κόπο να δει κανείς ποια μηχανικά ερεθίσματα επάγονται από την άσκηση και πώς μπορεί κανείς να στρέφει πάντα το μεταβολισμό προς το συμφέρον του σκελετού. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι η κατανόηση των μηχανικών σημάτων που δημιουργούνται από την άσκηση μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη βελτίωση της ποιότητας των οστών, ενώ η μείωση της λιπόδους μάζα και της μεταβολικής δυσλειτουργίας οδηγούν σε νέες στρατηγικές για τη θεραπεία των χρονίων παθήσεων, όπως είναι η οστεοπόρωση. Τώρα, ένα άλλο ερώτημα που κυκλοφόρησε το 19 ήταν αν σπάσει ένα σπόνδυλος, τι είναι καλύτερο, ποια πολιτική πρέπει να ακολουθήσουμε. Προτιμούμε να δούμε την συμπίεση αυτή, τα συμπιεστικά κατάγματα των σπονδύλων, να κάνουμε κυφοπλαστική με μπαλόνι, να κάνουμε διαδερμική σπονδυλοπλαστική ή να κάνουμε μη χειρουργική θεραπεία. Έγινε λοιπόν μια με μια μετανάλυση ένα Bayesian network, και κατέληξε, για να μην σας κουράσω γιατί αυτό είναι λίγο κάπως, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η διαδερμική σπονδυλοπλαστική ήταν πιο επαρκής μέθοδος στο να βελτιώσει τον πόνο, τη λειτουργική κατάσταση και την ποιότητα ζωής. Η κυφοπλαστική με μπαλόνι ήταν καλύτερη παρέμβαση για να μειώσει τον κίνδυνο επόμενων σπονδυλικών καταγμάτων ή επανακαταγμάτων στο επίπεδο της θεραπείας, ενώ η συντηρητική μπορούσε να ήταν καλύτερη στην μείωση των καταγμάτων γειτονικών σπονδύλων. Δεν υπάρχουν αρκετές μετααναλύσεις που να συγκρίνουν απευθείας τις τρεις αυτές τακτικές. Επομένως, μας αφήνει στο τέλος αυτά τα τρία έχουμε, το καθένα έχει κάπως ξεχωριστό ρόλο, διαλέξτε, μέχρι να γίνουν μεγαλύτερες μελέτες. Τέλος, εδώ μια άλλη μελέτη έδειξε ότι ο γλυκαιμικός έλεγχος και η θεραπεία με ινσουλίνη μεταβάλλουν τον καταγματικό κίνδυνο σε μεγάλους άντρες με διαβήτη τύπου 2. Αυτό το έχουμε σε πολλά δει τα τελευταία χρόνια. Σε ακρόαση διαβήτη στους ηλικιωμένους άντρες έχει συσχετιστεί με αυξημένη οστική πυκνότητα, αλλά παράδοξα αυξημένο καταγματικό κίνδυνο. Και δεδομένων αυτών των αλληλεπιδράσεων μεταξύ της φαρμακευτικής αγωγής και του γλυκαιμικού ελέγχου και της συνοσυρότητας, σχετικές επιπτώσεις για κάθε παράγοντα παραμένουν ασαφείς. Η αναδρομική μελέτη έγινε μια αναδρομική μελέτη σε 652.900 άντρες, 901 άντρες βετεράνους ηλικίας πάνω από 65 ετών με διαβήτη και αρχική τιμή γλυκοζηλιωμένης, και βρέθηκε και προσδιορίστηκε ο κίνδυνος για οποιοδήποτε κλινικό κάταγμα και κάταγμα ισχύου, υπολογίστηκε προσαρμοσμένος για συντελεστές κινδύνου κατάγματος όπως ηλικία, φύλο, εθνικότητα, αντίκτυπος μάζας σώματος κτλ. Και των επιπλοκών του διαβήτη. Βρέθηκε λοιπόν τι εδώ, ότι η γλυκοζηλιωμένη κάτω από 6,5 σχετίστηκε σε αυτές τις ηλικίες με ψηλότερο κίνδυνο οποιοδήποτε κλινικού κατάγματος, γλυκοζηλιωμένη πάνω από 8,5, όπως και γλυκοζηλιωμένες μεταξύ 6,5 και 7,5 δεν έδειξαν αυξημένο κίνδυνο.
Υπήρξε σημαντική αλληλεπίδραση μεταξύ χρήσης ινσουλίνης και επίπεδου γλυκοσυλιωμένης βεβαίως, και αυτοί που παίρναν ινσουλίνη και είχαν γλυκοσυλιωμένη κάτω από 6,5 είχαν μεγαλύτερο κίνδυνο 1,23 να κάνουν κάταγμα, και επομένως συμπερασματικά καταλήγει η μελέτη ότι μεταξύ των ηλικιωμένων ατόμων με διαβήτη, τα άτομα με γλυκοσυλιωμένη χαμηλότερα από 6,5 κινδυνεύουν να πάθουν οποιοδήποτε κλινικό κάταγμα ή κάταγμα ισχύου. Άρα η χρήση της ινσουλίνης συνδυάζεται λόγω της υπογλυκαιμίας με μεγαλύτερο κίνδυνο κατάγματος, ιδιαίτερα σε αυτούς που κάνουν εντατικοποιημένο έλεγχο. Το ξέρουμε τώρα πια ότι η εντατικοποιημένη έλεγχη από κάποια ηλικία και μετά δεν είναι μόνο τα κατάγματα και πολλές άλλες ζημιές. Λοιπόν, και τέλος, για να κλείσουμε αυτό το πρώτο τελευταίο κομμάτι, είναι ότι ο πρωτοπαθής υπερπαραθυροειδισμός στην εγκυμοσύνη. Δεν υπάρχουν πολλές τέτοιες μελέτες. Αυτή η μελέτη έγινε δημοσιεύτηκε στο Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism και εξήτασαν τι γίνεται με τον πρωτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό στην κοίηση όσον αφορά τα outcomes για τη μητέρα και το νεοκνό από το 2000 μέχρι το 2015. Ο πρωτοπαθής υπερπάρα στην εγκυμοσύνη έχει ιστορικά συσχετιστεί με σημαντική νοσηρότητα και θνησιμότητα τόσο στη μητέρα όσο και στο έμβριο. Η μέγιστη θεραπεία και η χρονική στιγμή της χειρουργικής επέμβασης κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης παραμένει αμφισβητούμενη. Σε αυτή λοιπόν τη μελέτη ο σκοπός ήταν να συγκριθούν οι εκβάσεις σε μητέρα και έμβριο μετά από συντηρητική και χειρουργική αντιμετώπιση των ασθενών με πρωτοπαθή υπερπάρα στην εγκυμοσύνη. Αναδρομική μελέτη φακέλων ήταν αυτή. Λοιπόν, οι γυναίκες με πρωτοπαθή υπερπάρα στην κοίηση αντιμετωπίστηκαν από 1η το 2000 μέχρι το 2015. Οι εκτιμήσεις έγιναν από το χρόνο διάγνωση, συγκεντρώσεις του διορθωμένου ασβεστίου στη μητέρα, η διάρκεια κοίησης, ενδείξεις και χρόνους τοκετού, επιπλοκές αποδιδόμενες στον υπερπαραθυροειδισμό και το βάρος γέννησης, αγωγή του νεοκνού σε εντατική μονάδα κ.ο.κ. Τα αποτελέσματα δείξαν 22 εγκυμοσύνες, αντιμετωπίστηκαν συντηρητικά, 6 ασθενείς υποβλήθηκαν σε παραθυροειδεκτομή κατά την εγκυμοσύνη, 5 στο δεύτερο τρίμηνο και 1 στις 32 εβδομάδες. Οι περισσότερες ασθενείς που υποβλήθηκαν σε συντηρητική θεραπεία είτε είχαν διορθωμένη συγκέντρωση ασβεστίου στον ορό κάτω από 11,5 στην πρώιμη εγκυμοσύνη ή η διάγνωση του πρωτοπαθούς έγινε στο τρίτο τρίμηνο. Από τις βιώσιμες τώρα με συντηρητικά μέτρα κοίησης, το 30% παρουσίασε προεκλαμψία και το 66% πρόωρο τοκετό. Όλα τα πρόωρα νεογνά χρειάζονταν εισαγωγή σε μονάδα και οι επιπλοκές σχετίζονταν με την προωρότητα. Όλες οι ασθενείς που υποβλήθηκαν σε χειρουργική επέμβαση γέννησαν τα μωρά τους κανονικά και δεν είχαν επιπλοκές από τη χειρουργική επέμβαση. Άρα, συμπερασματικά, λέει η μελέτη αυτή ότι οι εκβάσεις σε μητέρα και νεογνώ έχουν βελτιωθεί σε σχέση με προηγούμενα αποτελέσματα της βιβλιογραφίας όσον αφορά τα ποσοστά της, αλλά λέει ότι τα ποσοστά προεκλαμψίας ή προωρότητας βρέθηκαν ψηλότερα σε ασθενείς που είχαν συντηρητική αγωγή. Η μελέτη βέβαια περιορίζεται τόσο από την αναδρομικότητα όσο και από το μικρό δείγμα, αλλά δεν ξέρω πώς μπορεί να μαζέψει κανείς μεγάλα δείγματα σε αυτές τις περιπτώσεις. Γιάννη, πρέπει να τελειώνουμε. Τι πράγμα? Έχουμε από το χρόνο τελειώσει σχεδόν. Ναι. Τώρα μόνο αναφορικά θα πω κάποιες επικεφαλίδες για τις φαρμακευτικές παρεμβάσεις. Είναι μέσα στο βιβλίο, μπορείτε να ανατρέξετε στα paper. Πρώτη είναι το JBMR του denosumab, φαίνεται ότι βελτιώνει το ρυθμό της σφυραματικής διήθησης μέσα από τη μείωση των επιπέδων του φωσφόρου. Μια ενδιαφέρουσα μελέτη, την οποία μπορείτε να δείτε. Μια άλλη, έχουμε δύο εξαιρετικές ελληνικές μελέτες που δημοσιεύτηκαν το 2019. Μία είναι για τις off-label χρήσης του denosumab σε μεταβολικά νοσήματα των οστών. Αυτή νομίζω, δύο κουβέντες θα πω. Το denosumab, όπως ξέρετε, έχει εγκριθεί για θεραπεία κοινών μεταβολικών παθήσεων των οστών, με τη μηνοπαυσιακή οστεοπόρωση, ανδρική και οστεοπόρωση από γλυκορτικοειδή, αλλά επειδή η οδός με την οποία λειτουργεί το denosumab εμπλέκεται στην παθογένεια πολλών νοσημάτων των οστών, όπως είναι παραδείγματος χάρη η νόδης δυσπλασία, το σύνδρομο Χάιντου-Τσένι, η στοικήτωση, η Λάγκεργανς κτλ. Και επειδή σε κάποιες άλλες έχει ήδη χρησιμοποιηθεί το denosumab, οι συγγραφείς έκαναν ένα πολύ ωραίο
πίνακα, συγκεντρώνοντας τις νανοσύμματα εκείνα στα οποία η χρήση του εντενόσωμα μπορεί να βοηθήσει off-label στην πάτηση και σε ποια όχι. Αυτό το πίνακα είναι χρήσιμο να τον έχετε. Αυτός είναι ο πίνακας. Δεν θα τον πάρουμε τώρα αναλυτικά. Συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι κάποιες φορές το εντονόσωμα σε off-label χρήση μπορεί να φανεί χρήσιμο για περιπτώσεις στις οποίες ήδη υπάρχουν ενδείξεις ότι μπορεί να βοηθήσει, αλλά πάντοτε με τους περιορισμούς ότι χρειάζεται να γίνει σε ατομική βάση. Τώρα, αυτό για τη σύγκριση του εντενόσωμα με τα αντιφωσφωνικά είναι μια μελέτη που δημοσιεύτηκε επίσης στο JCNM και δείχνει ότι το εντενόσωμα πλέον εκτεί. Το αφήνουμε λοιπόν και αυτό. Μια μελέτη πάλι ελληνική εξαιρετική δείχνει ότι η χορήγηση ζολενδρονικού μπορεί να προβλέψει, να προλάβει την απότομη μείωση της οστικής πυκνότητας και τα κατάγματα μετά από τη διακοπή του εντενόσωμα. Νομίζω ότι και αυτή πρέπει να τη ρίξετε μια ματιά. Είναι μια μελέτη που κράτησε 2 χρόνια, χορηγήθηκε εντενόσωμα ζολενδρονικού αμέσως μετά τη διακοπή του εντενόσωμα, όταν κρίθηκε πια ότι οι ασθενείς είχαν περάσει την οστεοπενία και φαίνεται ότι στα 2 χρόνια που ακολούθησαν πράγματι τα κατάγματα δεν υπήρχαν στην ομάδα που πήρε το ζολενδρονικό σε σχέση με την ομάδα την άλλη. Και μια άλλη μελέτη για το ρομοσόζωμα, αυτό δεν προλαβαίνουμε να την πούμε, που το ρομοσόζωμα είναι το καινούριο φάρμακο το οποίο περιμένουμε να εγκριθεί, το οποίο είναι το αντίσωμα εναντίον της κληροσθήνης. Έγινε μελέτη από την μητρική της μελέτη, προχώρησε ιστομορφομετρία και έδειξε ότι τα ιστομορφομετρικά χαρακτηριστικά στη μελέτη είναι εντάξει, είναι καλά. Μια άλλη μελέτη χορήγησε το αντίσωμα εναντίον της κληροσθήνης, το ρομοσόζωμα στην πράξη, σε ποντικούς HIP, οι οποίοι έχουν XLH, υποφωσφορεμική ραχίτιδα, και φάνηκε ότι ίσως αυτό θα έχει κάποιο ρόλο σε αυτά τα άτομα, διότι διόρθωσε τα βιοχημικά ελλείμματα του ρομοσόζωμα στα ποντίκια με την XLH. Και μια τελευταία μελέτη, την οποία την έβαλα μόνο γιατί κάνει ένα literary review στα μοντέλα μοριακής μελέτης και θεραπείας της οστεοπόρωσης στα χρόνια που θα έρθουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Okay. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιώβο, για την εξαντλητική παρουσίαση που κάνετε για όλες αυτές τις μελέτες. Τελικά είναι αρκετές. Δεν ξέρω αν έχετε κάποιο τελευταίο σχόλιο ή κάποια τελευταία ερώτηση. Νομίζω όχι. Επομένως, παραδίδουμε το Προεδρείο στην επόμενη συνεδρία.